Ίνδιο, ένα. Ένα, δύο, ένα. Ένα, δύο, ένα. Out. Vergetuchten meine Lieben, κατασέντουσεν στεφανούχτεν, στο ψόκολο του Χίτλερ που σαν σήμερα ψοφούχτεν. Αχ, με χτύπησε το κούτελο. Κάτι πολύ ζεστό. Τι είναι τούτο? Φίδαρος με φάση τουρκικό. Χειροκρότημα. Εγέρχη του. Alles bitten. Vergefuchten. Nein. Κομμεστατούρ. Άμα πάνε να χαιρετήσουν, σκόνονται τσιφτόμαζοι. Δεν πειράζει. Φέρ να φνήσου του χειρέλ συντόμ τυφτσής. Τούτη είναι πλέον που σντρότσις από μέσα απ' του βρατσής. Τι, τζάμπα. Εδώ είναι καλύτερα. Το βλέπω πιο ζεστό. Μέσα. Ψόφα. Η 17 Νοέμβρη χτύπησε και είναι εδώ παρόν. Έβαλε βόμβα στο Βερολίνο κατά των Γερμανών. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Βλέπετε κανάλι ART. Το παλιό το τηλεάστη και έχει 3 του μήνα Μάρτ. Χαίρετε, έτσι ευχαριστούμε. Κύριε Καρατζαφέρ, είμαι εγώ για Μυρσούδα, όλες τις αθλογές που ξέρω. Καλησπέρα βρε Γιουργέλ, το όνομα είναι Μαριγό. Πιάσαν και γινούνε γιόρθεις και είπα να σφέρω κανένα αυγό. Πανούδα με. Είμαι του κατοίκου, γεια σας. Τώρα το βακιμονεύωσα. Άρχισα μες τουαλέτα. Πληρίου το κατέβασα. Νόμιζα είχα καθυστέρηση. Έχω βγάλει το σπηλά μου. Τίκα η μεγάλη. 8 η μικρή. 80 της καρδιάς. 80. Για όλες τις πληροφορίες, τσούλα τα κουτσουμπουλιά, έργιο θα τηλεφωνείτε να μαθαίνετε πολλά. Σου πια η εκπομπή, όλα είστε καλά. Το γέλιο θα φροντώνεται κι άλλο άρμα αγνωθά. Κουλουτσθάρ ασπουριακό. Θα κάνω λάντζα του κεφάλς να πιένει τα νερό. Έχει νεύρα ο Μπαρμπαγιώργος. Ουί, μα δεν ξέρω το γιατί. Μάλλον ξύνησε το γάλα και δεν έκανε τυρί. Μαγαλόμακες και μούρδες πέρα και για χαραντάν. Του μπεκί ψιλοκομμένο κι όλα τα κουκιά μπαγκλάν. Το Συμβούλιο αποφάσισε κανένας από τις τρεις δεν κάνει.
το Μάιο πιαλάτι. Θα κάνουμε εκλογές. Θα ψηφίσει όλος ο κόσμος μαζί με τις ευρωεκλογές. 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98. 20 είναι μαζεμένα και μη μας κάνει το ξυπνήτο. 20 είναι τα εννιάρια. Έλυσα τον γρίφο μοναχός μου. Τούτος βοήθα μόνο στα δαχτύλια, στα άλλα είναι πατακός. Ακούσατε. Σεις νέους δήμαρχους, πάρε, νάτσι τα κλειδιά. Πάρ' τις κούρσα στα κλειδιά. Είναι τσινούρια να του προσέχεις, δώρο είναι απ' του Πασά. Ευχαριστώ κύριε Μελιγγέκα μου. Περιμένετε να δείτε και τα μάξι. Χειροκρότημα! Χειροκρότημα την κούρσα του Δημάρχου! Μη ψόφσεις την πείνα τόσα χρόνια. Έπαιζε η Σιλάμ Νταβούλ. Δώρα μη φέρει μια μέρα φιστικόφλα στο σακούλ. Σάτς κάτις τα ψαράγκανα. Μκβάνει για να βράζω. Και αντί για αυγολέμονο έβαζε μέσα γράσο. Όμως τώρα καραγκιόζει. Εγώ θα γίνω δημαρχέσα. Πάγωσε η κόλος μου στο Μεϊντάιν. Τώρα πια θα χέζω μέσα. Η δικιά μας τουαλέτα ήταν όξο μεσδαυλή. Τώρα θα έχουμε απούλα, ρούχα, παπούτσια και φαγή. Θα πάρω και το Χατζηγαβιάρ. Την κούρσα να οδηγά. Να παγαίνουμε, δηλαδή, να παγαίνουμε πίσω και ύψη και στα γύρω τα χωριά. Μου δώκαν τούτο το όχημα που είναι οικονομικό και για τσιλάτσι που έχει δρόμο είναι αντικρατασμικό. Η παράσταση έλαβε τέλος. Γεια σας και πάλι γεια σας. Ο Καραγκιόζης Δήμαρχος τέλειωσε και στα δικά σας.